The city who will have the honor and responsibility to organize the Olympic Games of the year 2004 is Athens. YouTube, ερώτηση λέει, λοιπόν, ερώτηση λοιπόν, Λεωνίδας Σάμος, στην αρχαία Ελλάδα λέει, ο έχων και κατέχων χρεωνόταν τριήρη. Και λεγόταν τριάρχης. Να συντηρεί και την τριήρη και τους άνδρες μαχητές. Σύντομα λέει θα πληρώσουμε νομίζω φόρους για νέες φρεγάτες από τις τριήρες. Αυτό συγγνώμη να θεωρήσω ότι θα ονομαζόμαστε οι φορολογούμενοι μοντέρνοι τριάρχες. Ναι. Ρωτώ γιατί μετά από 3 ανακεφαλαιοποιήσεις ούτε ένας τίτλος WTF. Τραπεζάρχες. Λοιπόν, μοντέρνοι μαλάκες είμαστε, έτσι. Έχουν πάει στον Αβέροφ, τον Ντοσίτσα, γιατί ψάχνανε τους Έλληνες ευεργέτες για να αγοράσουν μια φρεγάτα. Μπαίνουνε που λες στον Ντοσίτσα μέσα και κάθονται στο καθιστικό με τζάκι, τους υποδέχεται η κοπέλα, τέλος πάντων, πώς το λένε, η επί της υποδοχής, ανάβει, παίρνει ένα σπίρτο και ανάβει τα κεριά για το φως. Ναι, είχαν και ατμόσφαιρα. Όχι βρε, δεν είχαν ηλεκτρικό φως. Όχι τον Αβέροφ, τον πατέρα. Ήταν επικουρνής, ναι. Λάμπα. Και ερχόμενος λοιπόν ο Ντοσίτσας την ψέγει, γιατί ενώ ήταν ανοιχτό το τζάκι δεν πήρε ένα ξύλο να ανάψει τα κεριά και άναψε με σπίρτο. Και λέει η Επιτροπή, τώρα σε αυτόν εδώ ήρθαμε να μας δώσει λεφτά για τη φρεγάτα. Αποκλείεται. Που μετράει το σπίρτο. Που μέτραγε το σπίρτο. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, όπου σπίρτο και τζάκι υπέρβαση, αυτός ο άνθρωπος λέει τι είναι, τσακ, και έτσι αγοράστηκε το Αβέροφ. Έτσι αγοράστηκε. Με αυτόν που δεν έδινε, που δεν ήθελε να σπαταλήσει το σπίρτο. Το σπίρτο, να μην το σπαταλήσει, αφού ήταν ανοιχτό, λέει πάρε αυτό. Αυτός όμως που δεν ήθελε να σπαταλήσει το σπίρτο, εκεί δεν σπαταλούσε και το δημόσιο χρήμα, γι' αυτό το είπε το σπίρτο. Το σπίρτο ήταν το ιδιωτικό. Υπέρ όμως του δημοσίου πάντα. Τα έδωσε. Και έτσι αγοράστηκε το Αβέροφ. You know that a fleet of Macedonian galleys has been raiding Roman commerce. The Emperor has honored us with the task of seeking out and destroying them. Τζέο, οι τραπεζικοί γήπες με δούριο υπό το χρήμα και τον εύκολο δανεισμό μας επέβαλαν πλασματικές ανάγκες και πλασματικά θέλω, έτσι είναι. Μας τάισαν λωτούς και ξεχάσαμε ποιοι είμαστε και ως πού μπορούμε να φτάσουμε. Και ενώ εσφαλμένα υπερβήκαμε τις ανάγκες μας, τώρα δικαίως θα υπερβούμε τους φόβους μας. Τι ωραία που τα λέει. Ωραία το λέει. Τα σχόλιά του είναι τρομερά. Είναι χαρά να τα διαβάζεις. Απόλαυση. Και με σύμμαχο την υπέρβαση θα σώσουμε ως ό,τι σώζεται. Σου λέει, αφού υπερβήκαμε τις ανάγκες μας, τώρα πρέπει να μάθουμε να υπερβαίνουμε και τους φόβους μας. Εξαιρετικό. Δηλαδή, όπως έκανες, αδερφέ, την υπέρβαση. Έτσι έκανες. Όπως έκανες την υπέρβαση το δεκαετία του 2000 και έπαιρνες κάρτες και έπαιρνες δάνεια. Μου έλεγε χθες, άκουσες την εκπομπή του αδερφού μου, με τον Στέφανο. Είπε ο Δημήτρης ένα περιστατικό που πραγματικά είναι αλήθεια. Στη Συγκρού, όπως κατέβαινε με το αυτοκίνητο, εκεί στο φανάρι πριν το φίξ, είχε κίνηση. Τότε που γινόταν τα έργα για τους Ολυμπιακούς. Και ήταν κάτι κοπελίτσες, λέει, στο φανάρι με το μίνι μέχρι τον Αφαλό και πουλάγανε πιστωτικές κάρτες της American Express. Και σταμάταγε στο φανάρι, άνοιγε γκόμενα την πόρτα και μπουκάριζε μέσα στο αυτοκίνητο. Ακούς, δε. Ο υπεύθυνος δανεισμός. Δηλαδή, αυτά τα έλεγε δήθεν ο πιστοδοτικός κανονισμός της Alpha Bank που σου πουλάγε τότε το American Express. Γιατί η Alpha Bank δεν πουλάγε την American Express.
Και λέει ο Δημήτρης, όπως ήμουν στο φανάρι, ανοίγει την πόρτα και μπουκάρει μέσα το έργο, λέει, το υπερθέαμα με το μήνυμα μέχρι τον Αφαλό, κάθεται και στο κάθεσμα, όλα φόρα, λέει, και Δημήτρης, τι θέλει, λέει American Express, θέλει. Λέει, κορίτσι μου, με πληρώσεις ό,τι και να μου πεις, ό,τι να μου δώσεις το παίρνω. Να μου τη χρεώσεις κιόλα. Να μου τη δώσεις και να μου τη χρεώσεις. Ναι, και μπήκες μέσα, κατάλαβες. Να μην με πεις και αγένει. Λέει, ωραία, ευχαριστώ, όνομα, επίθετο, γεια σας. Τον πήρε στο τηλέφωνο και σε 48 ώρες του παραδώσαν American Express στο αδερφό μου. Με το που κάνει την ξεπέτα στο Δημήτρη, μπουκάρει στον πίσω. Δηλαδή, ήταν 3-4 κομπελίτσες, είχαν πάρει σε όλη τη σειρά του φανάρι και κάνανε ξεπέτες 2-3 λεπτά τον καθέναν, όνομα επίθετο και θα σας πάρουμε στο τηλέφωνο. Δεν τον Καραγκιόζη, εγώ εκείνη την εποχή πήγαινα από την άλλη μεριά από πάνω. Αντί να πάω συγκρού. Και πουλάγανε κάρτες κατά αυτόν τον τρόπο και δάνεια. Όπως λοιπόν εσύ, πολύ ωραία το γράφει ο Τζέο, έκανες τότε την υπέρβαση και πήρες είτε κατά αυτόν τον τρόπο είτε κατά κάποιον άλλον παραπλήσιο όμως τρόπο μία κάρτα, ένα δάνειο, οτιδήποτε, τότε δεν φοβήθηκες που το πήρες. Έκανες υπέρβαση στο φόβο τότε. Τώρα λοιπόν μη φοβηθείς, άρα κάνε σήμερα την υπέρβαση στο φόβο σου, μη φοβηθείς να πας να διεκδικήσεις αυτά που σου αναγνωρίζει ο νόμος. Γιατί σας έχουμε πει 100 φορές την υπέρβαση ότι δεν είστε ούτε αναξιοπρεπείς, ούτε υποτελείς, ούτε ανθρωπάκια, ούτε τίποτα. Είσαστε αντισυμβαλωμένοι. Η αλήθεια είναι, και δεν κρύβομαι, ότι η φορολογική επιβάρυνση που συνεπάγεται ο προϋπολογισμός του 2017 και του 2018 είναι μεγάλη. Και είναι μεγάλη για κρίσιμες κατηγορίες της κοινωνίας. Είναι μεγάλη για τους έντιμους και τους συνεπείς φορολογούμενους. Battle speed for Tatum. Battle speed! Οφείλουμε, λέει, να προστατέψουμε την επόμενη γενιά. Δώστε τους αναμνήσεις αγάπης, αγκαλιάς και αισιοδοξίας. Στο φινάλε, λέει, τι είναι η ευτυχία? Η υπέρβαση της δυστυχίας. Έτσι είναι. Ωραίος. Ο Τζέο είναι τρομερός. Τζέο, ετοιμάσου, μόλις πάμε στο καινούριο στούντιο, θα σε κάνουμε παρουσιαστή, δεν την γλιτώνεις. Θα βγεις στον αέρα, αδερφέ, γιατί τα λες πολύ ωραία και τα λέει ωραίο ο άνθρωπος, γιατί βγάζει βιώματα ψυχής. Βγάζει τα βιώματά του, μας το είπε σε προηγούμενες εκπομπές. Λέει, εγώ, λέει, αυτός που μας έλεγε την προηγούμενη φορά, ότι δεν ήξερε τι ψέμα να πει στο παιδί του. Ο ίδιος. Έχει ζήσει ο άνθρωπος καταστάσεις και λέει, χάρη σε εσάς κατάφερα και ξεπέρασα τους φόβους μου και ξαναπάτησα στα πόδια μου. Αυτό, και τα λες ωραία, Τζέο, γιατί λες τα βιώματά σου. Και όταν αυτό που λες είναι βιωματικό, είναι η αλήθεια σου, είναι πάντα ωραίο. Λοιπόν, οι πιστούχοι έχουν ψυχή πατάει. Τζέο λέει συν 1000. Πραγματικά είναι αλήθεια. Attack speed. Attack speed! Η κοινωνία σηκώνει το κεφάλι και βαδίζει πια σταθερά σε μια χώρα κανονική. Ramming speed. Ramming speed!
Κύριοι της Πειραιώς, της Εθνικής, της Eurobank, της λοιπά, της Αλφα και των υπόλοιπων εισηγμένων τραπεζών, βεβαίως πιστεύουμε στην τραπεζική εικόνα και στην ανάγκη των τραπεζών να σταθούν στα πόδια τους. Πιο πολλοί από εσάς το πιστεύουμε. Πιο πολλοί από εσάς. Αλλά να ξέρετε, δεν θα σταματήσουμε ούτε στιγμή να πολεμάμε με ακεραιότητα και εντιμότητα. Δεν θα σταματήσουμε. Όσο πάνω μας κάνετε bullying, τόσο εμείς θα αγριεύουμε. Απλώς θα πάμε ήρεμα, με τον νόμο, τη δικονομία στα χέρια. Και την νομοθεσία. Και αν δεν μας αφήνετε εμάς, θα βρούμε και άλλους δρόμους, νόμιμους δρόμους. Άλλες ενώσεις, διεθνείς ενώσεις, οι οποίες μας παρακαλάνε να γίνουμε μέλη. Θα έρθει η ώρα. Θα μας απαντήσετε. Γιατί μόνον έτσι, είτε θέλετε είτε όχι, θα ξαναπάρει μπροστά η μηχανή που λέγεται ελληνικό χρηματιστήριο και ελληνική οικονομία. Είτε το θέλετε είτε όχι. Συνέχισε, Γιώργο. Λοιπόν, και περνώντας από αυτή την αναφορά στην εταιρική διακυβέρνηση, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε έτσι μια σύνδεση με το επόμενο σύντομο θέμα, η κάρτα νούμερο 7, όπου μιλάμε, Γιάννη, αυτό που είπαμε και στην αρχή, για την μεγάλη επιτυχία του λαϊκού ομολόγου της Λάμδα. Τα είπαμε στην αρχή αυτά, εδώ τα παρουσιάζω και όπως εμφανίστηκε και στη δημοσιογραφία και την αναφορά του Υπουργού, και όπως λέει και ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας, το έργο του ελληνικού γίνεται πλέον έργο όλων των Ελλήνων.